προσπαθώντας να σκεφτώ δυνατές στιγμές αυτής της διαδικασίας στο εκπαιδευτικό του rebirthing, είναι πραγματικά δύσκολο να ξεχωρίσω, γιατί έρχονται πολλές μαζί. Είναι οι στιγμές της ομάδας, οι στιγμές που η ομάδα λειτουργεί σαν σαν θεραπευτή, σαν δύναμη. Είναι οι στιγμές που η επαφή με τη φύση είναι, μάλλον όχι η επαφή με τη φύση, το να μάθεις πώς να είναι η επαφή με τη φύση θεραπευτική. Να αναγνωρίσεις τη δύναμη της φύσης και να μπορείς κάθε φορά να είσαι εκεί. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Επίσης, προχωρώντας όλη αυτή τη διαδικασία, καταλαβαίνω ότι παίρνω δύναμη κάθε στιγμή και μπορώ αυτή τη δύναμη, αυτό που έχω μάθει, να το χρησιμοποιήσω στην καθημερινότητά μου, να το χρησιμοποιήσω στους δικούς μου μαθητές, στην τάξη μου. Είναι τεχνικές που έχουν εφαρμογή σε πολλά σημεία της ζωής μας, είτε είναι προσωπικής αυτοβελτίωσης, είτε είναι στην παρέα μας, στους φίλους μας, στην οικογένειά μας, στη δουλειά μας. Είμαι ευγνώμων για όλο αυτό που έχω ζήσει.